στα τηλεπαράθυρα ξανά. Μοιράζουν τις ευθύνες τους και αυτοσυγχωρούνται. Και όλοι αυτοί που φταίνε πραγματικά, ό,τι κι αν γίνει τελικά, ποτέ δεν τιμωρούνται. Αυτό θυμάμαι να συμβαίνει από παλιά. Ποτέ κανείς τους να μην έχει την απόλυτη ευθύνη. Γι' αυτό ίσως πια και να χρειάζεται γυαλιά. Η γερασμένη και τυφλή δικαιοσύνη. Μέσα σε ένα άδειο τρένο ταξιδεύει η ψυχή σου. Πόσο σ' αγαπώ θυμήσου, όσο μακριά κι αν πας. Σε οικετεύω μην ξεχάσεις, να με πάρεις όταν φτάσεις. Να σου πω ότι μου λείπεις, να μου πεις πως μ' αγαπάς. Ελλάδα χώρα του δε βαριέσαι αδερφέ, της τηλεδίκησης του εφέ και χαβαλέ του ασυρμάτου. Τόσο κοστίζει η ζωή μας τελικά. Ένα εισιτήριο, ένα εισιτήριο στο γύρο του θανάτου. Τι άλλο να πεις σε αυτή τη μάνα που πενθεί και για να βρει το δίκιο του παιδιού της επιμένει. Σε αυτή τη χώρα που συνεχώς αιμορραγεί και προς τη δόξα όλο τραβά, και προς τη δόξα όλο τραβά και αργοπεθαίνει. Μέσα σε ένα άδειο τρένο ταξιδεύει η ψυχή σου. Πόσο σ' αγαπώ θυμήσου, όσο μακριά κι αν πας. Σε οικετεύω μην ξεχάσεις, να με πάρεις όταν φτάσεις. Να σου πω ότι μου λείπεις, να μου πεις πως μ' αγαπάς.